7 χρόνια πριν είχα ξεκινήσει τη φροντίδα βρεφών και ιδίως τα τελευταία 4 είχα τη δική μου ομάδα, που σημαίνει λοιπόν ότι είχα αναγκαστεί να βρω λειτουργικές ρουτίνες καθημερινά για να μπορώ να την παλέψω. Θα σου αποκαλύψω λοιπόν σήμερα αυτά τα πράγματα που για μένα ήταν πάρα πολύ σημαντικά να έχω σε εφαρμογή καθημερινά για να μπορώ να την παλεύω και τα παιδιά φυσικά να είναι χαρούμενα, ξεκούραστα και ευτυχισμένα. Πρώτο λοιπόν πράγμα είναι ότι έδινα σημασία στις υπνικές ανάγκες κάθε παιδιού. Αυτό σημαίνει ότι είχα μωρά ηλικιών 4 μηνών, 18 μηνών, μπορεί να ήταν μια ομάδα δηλαδή που απαρτίζονταν από 4 μηνών, το 10, 18, άρα είχαν διαφορετικές υπνικές ανάγκες. Είχα στο νου μου ότι ένα μωρό 4 μηνών σαφώς και θα θέλει να κοιμάται πιο συχνά, άρα δεν μπορώ να το κρατήσω ενεργό για πολλή ώρα, οπότε θα είχα στο νου μου ότι σίγουρα θα κουραστεί και θα βαρεθεί πολύ πιο γρήγορα. Οπότε λοιπόν θα χρειαζόταν περίπου 3 ύπνους μέχρι και το μεσημέρι. Το ωράριο λοιπόν που δούλευα ήταν 7 με 3,5 περίπου, οπότε είχα στο νου μου ανάλογα λοιπόν τις ηλικίες των παιδιών να κάνω το πολύ 3 ύπνους να κάνουν και το λιγότερο να ήταν 1, αλλά συνήθως ήταν 2. Οπότε λοιπόν το πρώτο ήταν πιο σημαντικό να δίνω σημασία στις υπνικές ανάγκες. Άρα ένα παιδί 18 μηνών είχα στο νου μου ότι σίγουρα θα θέλει να ξεκουράζεται 1 με 2 φορές μέσα στην ημέρα, γιατί εντάξει και η μέρα μας ήταν έτσι αρκετά πιο ουσιαστική. Είχαμε τις δραστηριότητες, είχαμε πολύ παιχνίδι, άρα ήταν και πιο εύκολα λοιπόν να κουραστούν. Το είχα αυτό λοιπόν στο μυαλό μου και έτσι οργάνωνα και τους ύπνους. Ιδίως όταν είχαμε περιπτώσεις που ένα παιδί μπορεί να ερχόταν για παράδειγμα σε μια κατάσταση δυσφορίας, είχε δόντια ή άρχιζε να αρρωσταίνει και το έβλεπα, τότε πια δεν υπήρχε κανένα πρόγραμμα, πολύ απλά ακολουθούσα το παιδί και έβλεπα πόσο συχνά μπορεί να χρειάζεται ύπνο. Υπήρχαν φορές που μπορεί ένα παιδί που ήταν άρρωστο να κοιμόταν και 4 φορές. Και αυτό μπορεί να μην ήταν η διάρκεια που είχα εγώ στο μυαλό μου, αλλά πολύ πολύ λιγότερο. Ή και περισσότερο αναλόγως. Σκέψου δηλαδή όταν εμείς είμαστε άρρωστοι και εμείς θέλουμε αρκετό χρόνο για να αναρρώσουμε και γενικώς να ανακτήσουμε δυνάμεις, έτσι λοιπόν και το παιδί. Το δεύτερο λοιπόν είναι ότι είχα πολύ στάνταρ, πολύ προβλέψιμο πρόγραμμα καθημερινά. Και αυτό γιατί το έκανα, γιατί ήθελα τα παιδιά να νιώθουν ασφάλεια. Και αυτό είναι βασικά νόμος. Τα παιδιά τι θέλουν? Επανάληψη. Αν έχεις προσέξει, αρέσει πάρα πολύ το να επαναλαμβάνουμε κάποιες καταστάσεις πολλές φορές. Και αυτό είναι που τους κάνει να νιώθουν ασφαλείς. Έτσι λοιπόν δημιούργησα ένα προβλέψιμο πρόγραμμα. Είχαμε, δηλαδή στο ωράριο που δούλευα 7 με 3,5 είχαμε 2 ύπνους και είχαμε και ενδιάμεσα και 2 γεύματα. Πώς τώρα τα είχα χωρισμένα, να σου το πω έτσι αναλυτικά για να πάρεις μια ιδέα. Ερχόντουσαν λοιπόν 7 η ώρα, η προσέλευση ήταν περίπου 7 με 7,5. Τα πιο μικρά μωράκια μπαίνανε για ύπνο σχεδόν γρήγορα, δηλαδή κάπου γύρω στις 8 τα πιο μικρά μωρά δείχναν ότι πρέπει να κοιμηθούν, ενώ τα μεγαλύτερα μπορεί να πήγαινε και 9 παρά. Το σίγουρο ήταν ότι εγώ 9,5 ώρα ξυπνούσα όλα τα παιδάκια, αυτό ήταν δεδομένο και κατά σειρά τρώγαμε. Οπότε ξέρανε ότι μετά από τον πρώτο ύπνο έρχεται φαγητό. Και ξέρανε επίσης ότι μόλις ολοκληρώσουμε το φαγητό, μετά είναι η ώρα να παίξουμε. Κοιτούσα επίσης, τώρα αυτό είναι έτσι ένα τρίκ που μπορείς να δεις και εσύ στην δική σου περίπτωση, ότι ό,τι θες να κάνεις σε δραστηριότητες στο σπίτι σου, γενικά καλό είναι να τις κάνεις πολύ πολύ πιο νωρίς το πρωί παρά όσο περνάει η μέρα. Οπότε και εγώ στόχευα σε αυτό το διάστημα, σε δραστηριότητες συγκέντρωσης, σε πιο έτσι δύσκολα πραγματάκια, γιατί ξέρω ότι έχουμε έναν ακόμα ύπνο, οπότε τα παιδιά θα ήταν και λίγο πιο ξεκούραστα, επειδή ακριβώς θα είχαν και έναν δεύτερο ύπνο για να ανακτήσουν δυνάμεις. Οπότε λοιπόν είχαμε το δεύτερο ύπνο γύρω στις 11-11.30, που τελείωνε γύρω στις 12.30-1, ανάλογα τώρα το παιδί. Σίγουρα όμως γνωρίζανε ότι είναι η ώρα του φαγητού. Αυτό που έκανα δεν ήταν να τους ξυπνάω απαραίτητα όλους μαζί, αλλά σίγουρα ξέρανε ότι θα ξυπνήσουν. Οι πρώτοι λοιπόν γνωρίζανε, μπορεί και από μόνοι τους, ξυπνούσαν και ετοιμάζονταν για φαγητό. Οι άλλοι μπορεί να κοιμόντουσαν ακόμα, οπότε όταν ερχόταν η σειρά τους, τρώγανε και εκείνοι. Και επίσης ξέρανε ότι πάλι θα παίξουμε και θα κάνουμε κάτι πολύ πιο χαλαρό, συνήθως παραμυθάκια ή κάτι τέτοιο. Και μέχρι λοιπόν τις 3.30, αν έβλεπε ότι κάποιο από αυτά τα παιδιά δεν ήταν η μέρα του, για παράδειγμα, ήταν έτσι λίγο πιο κουρασμένο ή όπως σου είπα, είχε κάποια δυσφορία,
μπορεί να ξανακοιμόταν. Αυτό δεν σημαίνει ότι απαραίτητα ότι το ίδιο ισχύει και στις ρουτίνες στο σπίτι. Θα σου λέω εγώ τι έκανα και ότι θα ήθελα και εσύ, για να μπορείς να κάνεις πιο εύκολη τη ζωή σου, να χρησιμοποιείς έτσι ένα μοτίβο το οποίο θα επαναλαμβάνεις κάθε μέρα. Μοτίβο που να είναι λειτουργικό για σένα όμως. Ναι. Το τρίτο λοιπόν είναι ότι επέλεγα να τους κοιμίζω με φασαρία. Υπήρχαν παιδιά, τι θέλω να πω, υπήρχαν παιδιά που ερχόντουσαν από το σπίτι τους και είχαν συνηθίσει να κοιμούνται με απόλυτη ησυχία. Σε φάση οι γονείς τους μου λέγανε περπατάω στις μύτες ή δεν ακούγεται τίποτα στο σπίτι μας εκείνη την ώρα. Κάτι το οποίο φυσικά με δυσκόλευε πάρα πολύ. Αλλά έχω να σου πω πως όλα τα μωράκια, ακόμα και αυτή τη συνήθεια να έχουν, μπορούν να την ξεπεράσουν. Και εγώ, επειδή δεν είχα και επιλογή, γιατί και να ήθελα να κάνω ησυχία, όλο και κάποιο άλλο μωράκι μπορεί να δυσκολευόταν λίγο να κοιμηθεί, ή μπορεί να έκλαιγε για παράδειγμα, ή μπορεί να γελούσε, να τραγουδούσε μέχρι να το πάρει ο ύπνος. Επομένως, αυτά τα παιδιά στην αρχή μπορεί να δυσκολεύτηκαν, όμως με τον καιρό μάθανε να κοιμούνται με φασαρία. Και αυτό είναι ένα πολύ ωραίο tip και για σένα. Όπου και αν πας λοιπόν, το παιδί συνηθισμένο από τον θόρυβο που ακούει και γενικά όλα αυτά που μπορεί να πιστεύει ότι μπορεί να διακόψουν τον ύπνο του, αυτό δεν θα συμβεί ποτέ, γιατί πολύ απλά το έχει μάθει ήδη. Όπου και αν πας, είτε οδηγάς, είτε στη μια επίσκεψη, το παιδί μπορεί να κοιμηθεί λοιπόν σε όλα τα μέρη ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Οπότε μπορείς να το κυνηγήσεις από σήμερα κιόλας να κοιμάται με θόρυβο. Εκτός από τα νεογέννητα που ούτως ή άλλως κοιμούνται. Το τελευταίο λοιπόν που επέλεξα να κάνω είναι να τα κοιμίζω στην κούνια και όχι στο relax ή στα χέρια ή οτιδήποτε. Εκτός ότι ήταν αδύνατον, πρακτικά όπως καταλαβαίνεις, όταν έφτασα να έχω και 7 παιδιά, δεν γινόταν. Αφού ήθελα να τα κοιμίζω μαζί για να υπάρχει μια ρουτίνα, ήταν αφήσει αδύνατο αυτό. Αλλά όταν στην αρχή ερχόντουσαν αυτά τα παιδιά μαθημένα, παράδειγμα, να κοιμούνται στο relax, προκειμένου να κοιμηθούν και να συνηθίσουν το χώρο, τα κοίμιζα σε ένα τέτοιο μέρος, αλλά πολύ γρήγορα μάθανε την κούνια και η κούνια έγινε ένα μέρος που σταδιακά, όχι απευθείας, μάθανε και νιώσανε και εκεί ασφάλεια. Βλέπεις πόσες φορές έχω αναφέρει τη λέξη ασφάλεια, πόσο σημαντική είναι για τα μωρά, και έτσι ήταν πολύ πιο εύκολο να κοιμούνται εκεί μέσα. Άλλωστε, όταν τα μωράκια ξαπλώνουν σε ένα στρωματάκι έτσι κατάλληλο, προφανώς και ο ύπνος είναι πιο ξεκούραστος και μεγαλύτερης διάρκειας. Οπότε λοιπόν ήταν σημαντικό αυτό και για μένα και σου λέω και για σένα ότι καλό είναι γενικώς με οποιοδήποτε τρόπο και κοιμάται τουλάχιστον να καταλήγει στην κούνια για να ξεκουράζεται απόλυτα.